Αιώνιες απορίες. Αφού το κολύμπι αδυνατίζει, τι λάθος κάνουν οι φάλαινες? Αν η λόγκος στιγμής κολλάει παντού, γιατί δεν κολλάει μέσα στο σωληνάριο? Γιατί όταν παίρνουμε λάθος τηλέφωνο η γραμμή δεν είναι ποτέ κατηλημένη? Γιατί πριν επισκεφτούμε ένα medium πρέπει να κλείσουμε ραντεβού? Αν σήμερα έχει 0 βαθμούς Κελσίου και αύριο κάνει 2 φορές περισσότερο κρύο, πόσο κρύο θα κάνει αύριο? Γιατί η λέξη μονοσύλλαβη είναι πεντασύλλαβη? Γιατί οι άνθρωποι πιστεύουν αμέσως κάποιον όταν τους λέει ότι ο ουρανός έχει 400 δις αστέρια, ενώ όταν τους πει κάποιος ότι το παγκάκι είναι φρεσκοβαμμένο το ελέγχουμε το δάχτυλο? Με τι ταχύτητα απλώνεται το σκοτάδι? Υπάρχει άλλη λέξη για το συνώνυμο? Γιατί δεν υπάρχει γατοτροφή με γεύση ποντικού? Πώς θα ήταν οι καρέκλες αν μας λύγιζαν τα γόνατα ανάποδα? Γιατί τρέχουν οι μύτες και τα πόδια μυρίζουν? Γιατί ένα βενζινάδικο που είναι 24 ώρες ανοιχτό έχει κλειδαριά στην πόρτα? Γιατί η συντόμευση είναι τόσο μεγάλη λέξη? Γιατί κατά την θανάτωση των βαρεπινητών στην ΗΠΑ με ένεση απολυμμένουν τις βελόνες? Γιατί το ξινό γάλα έχει ημερομηνία λήξης? Γιατί τα αεροπλάνα έχουν σωσίβια αντί για λεξιδούτα? Πώς έρχεται ο χιονοκαθαριστής το πρωί στη δουλειά του, αφού το μαύρο κουτί των αεροπλάνων δεν παθαίνει τίποτα κατά τη σύγκρουση? Γιατί δεν φτιάχνουν ένα ολόκληρο αεροπλάνο από το μαύρο κουτί? Αφού τα λαγοπόδαρα φέρουν τύχη, γιατί οι λαγοί καταλήγουν στη Φάδο? Τι θεραπεύει η ηλιοθεραπεία? Πού κατουράνε οι περιπτεράδες? Στη σύγχρονη κολύμβηση, αν πνιγεί μια κολυμβήτρια, οι άλλες τι κάνουνε? Στη σκουλικομυρμικότρυπα μένουν σκουλίκια ή μυρμήγια? Τα κινέζικα αρκουδάκια πάντα στα αγγλικά λέγονται always. Με τι σκιτσάκια διακρίνονται οι αντρικές από τις γυναικείες τουαλέτες στη Σκωτία? Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν αρχαίους Έλληνες? Τι ξεχνούσε η αφηρημένη τέχνη? Τα ψάρια έχουν όπισθεν? Τα υποβρύχια έχουν άγκυρα? Οι πιγκουίνοι έχουν γόνατα? Γιατί χρειάζονται πλύσιμο οι πετσέτες του ντουζ αφού όταν τις χρησιμοποιούμε είμαστε καθαροί? Αφού ο άνθρωπος προέρχεται από πίθηκο, γιατί υπάρχουν ακόμη πίθηκοι? Τι περιμένει να ακούσει η μακαρονάδα πέστο? Πώς λέγεται η φέτα πριν κοπεί? Οι γοργόνες κάνουν απολέπιση? Από πού κλάνουν οι γοργόνες? Η κοκκινοσκουφίτσα ήτανε courier? Χρειάζεται ξεσκόνισμα οι ανεμιστήρες? Τα ATM γιορτάζουν της αναλήψεως? Γιατί τις λέμε ατομικές βόμβες αφού σκοτώνουν πολλούς? Πώς λέγεται ένα αγριογούρουν όταν είναι ήρεμο? Ο 10-10 δεν θα έπρεπε να λεγότανε 20? Τα γαριδάκια γίνονται από γαρίδες? Γιατί λέγονται πολυθρόνες αφού κάθεται μόνο ένας? Πώς λέγεται ο σταθμός του τρένου στη Λάρισα αφού ο σταθμός Λαρίσης είναι στην Αθήνα? Η έγινα στα αγγλικά λέγεται I became. Τέλος των αιώνιων απορριών. Ευχαριστώ.